Να κάνουμε μια διόρθωση. Οι άνθρωποι βεβαίως δεν είναι χμάλωτοι, είναι όμοιροι. Όμοιροι είναι, βέβαια. Ναι, να το πούμε, γιατί υπόθηκε η λέξη χμάλωτοι. Όχι, όχι, όχι. Δεν είναι χμάλωτοι. Είναι η Χαμάς είναι μια οργάνωση τρομοκρατική. Πώς τρομοκρατική οργάνωση πήρε ομοίρους. Παιδιά, γυναίκες, ξένους, Ισραηλινούς. Αναγνωρισμένη τρομοκρατική οργάνωση. Να το διευκρινίσουμε αυτό, γιατί μην το περνάμε ντούκου. Από όλο το δυτικό κόσμο, έτσι, η οποία εισέβαλε. Η έννοια της τρομοκρατίας στην προκειμένη. Εισέβαλε στο έδαφος του Ισραήλ. Συζητάμε. Με την έννοια ότι βεβαίως έχει χαρακτηριστεί η Χαμάς ως τρομοκρατική οργάνωση, αλλά υπάρχουν και κρατικές πολιτικές που ασκούν τρομοκρατία. Και ιδιαίτερα για την περίπτωση της Παλαιστίνης, νομίζω το ξέρουμε πάνω από μισό αιώνα τώρα. Πάντως ο κόσμος δεν συζητάει για το αν η Χαμάς είναι τρομοκρατική οργάνωση. Ο κόσμος δεν συζητάει για το αν η Χαμάς είναι τρομοκρατική οργάνωση. Η Χαμάς είναι τρομοκρατική οργάνωση. Δεν παίρνει εχμαλώτους πολέμου, δεν γυρίζει πόλεμο, παίρνει ομήρους και κάνει τρομοκρατικές ενέργειες. Λες και ξεκίνησε χθες αυτή η υπόθεση, τότε πλανόμαστε πλάνην ικτρά. Όλοι γνωρίζουμε τι έχει γίνει στον πολύπαθο χθες, λαό της Παλαιστίνης. Αλλά χθες αυτό, που είδαμε, αυτό που είδαμε δεν μπορούμε να κάνουμε ότι δεν το βλέπουμε. Δηλαδή είδαμε, καθόλου, είδαμε όμως όλη την εικόνα. Μια εισβολή στο έδαφος του Ισραήλ, είδαμε φρικαλαιότητες, τα πλάνα με τη γυναίκα να τη σέρνουν και ό,τι άλλο ήταν φρικαλαιότητα. Εγώ βλέπω. Τι καταλαβαίνετε, έκανε πράξη τρομοκρατία. Εγώ βλέπω κέντρα, ένθεν κακίτσεν, που δυναμητίζουν τον διάλογο, που δεν σέβονται τις διεθνείς αποφάσεις. Ενώ ο ΙΕ μιλάει για τα σύνορα του 67 στο κράτος του Ισραήλ. Βάζετε λοιπόν. Βλέπω τον επικισμό. Βλέπω τον επικισμό που γίνεται κατά παράνομο τρόπο στα παλαιστινιακά εδάφη χρόνια τώρα και δεν μιλάει κανείς. Και βλέπω λοιπόν μια μεροληπτική εις βάρος των Παλαιστινίων τοποθέτηση. Άρα, κύριε Σκουλέτη, για να το καταλάβουμε, αυτό που έγινε χθες, εσείς πώς το χαρακτηρίζετε? Το καταδικάζω. Αλλά καταδικάζω όχι, και όλα όσα προηγούμενα έχει κάνει το Ισραήλ. Πώς το χαρακτηρίζετε? Έτσι, πώς το χαρακτηρίζετε? Και μια φωνή, υπέρ της ειρήνης, ναι, πρέπει ακριβώς να έχει μια σφαιρική προσέγγιση. Πώς το χαρακτηρίζετε? Εσείς θα μου πείτε πώς χαρακτηρίζετε. Εσείς θα μου πείτε. Εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μία σύραξη. Δυστυχώς υπάρχει και προηγούμενη μέρα. Υπάρχουν τρομοκρατικές ενέργειες σαν τη χθεσινή, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλές που έχουν γίνει από την προηγούμενη πλευρά. Και θεωρώ ότι το κράτος του Ισραήλ πάρα πολλές φορές ασκεί κρατική τρομοκρατία. Πάντως χθες. Άρα είμαστε υπερασπίζουμε το διεθνές δίκαιο και τις αποφάσεις του ΟΗΕ. Όπως τις υπερασπίζουμε στην Κύπρο, για παράδειγμα. Όπως τις υπερασπίζουμε στην Κύπρο τις αποφάσεις του ΟΗΕ. Για να δούμε. Η ισοπαλία στην υποδάβλησε η Χαμάς και το Ιράν. Για να μποϊκοτάρει. Ενώ προηγούμενα η στάση του Ισραήλ για την υποδαβλή. Για να μποϊκοτάρει. Συγγνώμη τώρα, έγκριτη δημοσιογράφη είσαστε και εδώ και χρόνια, διακονείτε αυτή την υπόθεση. Μη μου πείτε λοιπόν ότι δεν υπάρχουν παράνομες πράξεις εκ μέρους των Ισραηλινών. Πάντως, επιτρέψτε μου. Όποια και αν το πείτε, πέστε το, να τα ακούσουμε σε εσά. Κύριε Σκουρέτη, όποια παράνομη πράξη αν υπάρχει από ένα οργανωμένο κράτος, η λύση δεν είναι να πάνε να πάρει τα παιδιά ομοίρους. Συμφωνώ πολύ. Κανένα. Συμφωνώ ούτε πολύ. Να σκοτώνει τα παιδάκια, αυτό, ούτε να βιάζει τις γυναίκες, ούτε να κάνει τίποτα. Δεν σκεφτόμαστε. Για τα 50 Παλαιστινιάκια τα οποία χάνονται. Όχι, το σκεφτόμαστε ad hoc. Γνωρίζετε αυτό. Κάθε φορά. Γιατί αυτό δεν το αναδεικνύουμε. Κύριε Σκουρέτη, δεν το ξέρω, αλλά εγώ δεν θέλω να σκοτώνουν παιδιά. Να βιάζουν ευαισθησία γύρω από αυτό το θέμα. Να βιάζουν γυναίκες, να σκοτώνουν αμάχους, να του παίρνουν ομοίρους, να τους διαπομπεύουν όπως τα είδαμε χθες στους δρόμους. Αν ήταν η γυναίκα μου ή η αδερφή μου, θα αισθανόμουν χάλια σήμερα με αυτό το πράγμα. Τι είναι ότρα χάλια, και εγώ είναι το δυνατόν. Ίδιο. Όχι, δεν ξέρω αν θα αισθανόμαστε. Εσύ μου είπατε ότι είναι πάτσι. Μα τι λέτε, δεν ξέρετε να κάνετε τις κρίσεις, να τις κρατήσετε για τον εαυτό σας. Μου είπατε ότι είναι πάτσι. Εγώ δεν είμαι, σας παρακαλώ.